Θα πάρουμε μια γνώμη πρώτα. Πρέπει να δώσεις χρόνο στον εαυτό σου. Όχι πάνω και το έριξε το παιδί. Γιατί είναι πράγματα πολύ άνθρωποι. Είδες του. Ήρθε το καράβι εκεί πέρα. Άντε πάμε. Πέτρο. Τι πάει να χάσουμε το καράβι. Άσε τον Πέτρο. Να ψάχνουμε. Τι έχουμε. Τι έχουμε. Τίποτα. Εσύ συγκεκριμένα δεν έχεις ούτε τόπο, ούτε χρόνο, ούτε λογική. Πέτρο μου γύρισε. Πότε. Πόσο χαίρομαι που σε βλέπω. Κι εγώ χαίρομαι, Μανούλα μου, κι εγώ. Όλα καλά. Όλα καλά, εσύ. Τι κλαις, γιατί κλαις. Τι δεν είσαι που διάλεγες χθες. Ας την έχεις το αρμονικά. Έλα πάμε. Τι έχεις. Πάμε, έλα πάμε. Είμαι τέλει. Μας έφτιαξες. Απλώς. Την είδα. Τι συγκινήθηκες, καρδιά μου, τι συγκινήθηκες, εσύ πλάνταξες. Έτσι συγκινήθηκες, με πλάνταξα. Έλα πάμε. Θα πάμε και το χάσουμε τον Παπόρη. Πού Παπόρη, πού πάτε. Κύφυρα, τι να κάνετε. Να τα βρούμε. Ναι, θα τους πριν. Κύφυρα, ποτέ δεν θα τα βρούμε. Της γραμμής. Δεν μας το πρέπει. Άντε παιδί μου, πάμε, θα το χάσουμε το καράβι. Κατάλαβες. Όχι, δεν πειράζει. Έλα πάμε, προχώρα. Έλα, Πέτρο. Ναι. Αγγέλο, Αγγέλο. Τι γινεί. Αγγέλο, Ίγγελο.